Λοιπόν, δύο λόγια μόνο, μισό λεπτό στον κύριο. Ναι. Δεν κατάλαβες. Η εισήγηση δεν τελείωσε. Πιθανότατα θα απαντηθούν ερωτήματά σας ή θα τεκμηριώσουν αντιθέσεις σας. Λοιπόν, έχουμε ενημερώσει τον Υπουργό. Έχουμε ενημερώσει τον Υπουργό, δεν είναι ο κύριος Καραθάνος, και έχουν σταλεί τροπολογίες αφού πρώτα εγκρίθηκαν από το Διοικητικό Συμβούλιο του Πανελληνίου. Πρόσεχε τώρα. Αυτό στοχεύει στο να βάλει μια τάξη στο χάος που επικρατεί σήμερα, γιατί δεν εξυπηρετείται σωστά το κοινό και γιατί πλήττονται οι υπηρεσίες, εφημερίες, διανυκτερεύσεις, και αυτό προκαλεί πρόβλημα στον κύριο κορμό των φαρμακείων της χώρας. Επειδή δεν είναι λειτουργικό να υπάρχει ένα κοινό ωράριο για όλη τη χώρα, ορίζονται μεν ανώτατα όρια ωρών λειτουργίας ανά φαρμακείο, αλλά από τα ανώτατα όρια αυτά, δηλαδή οι 6 μέρες και οι 48 ώρες εβδομαδιαίως και κάτω, από εκεί και κάτω, καθώς και το ποιες ακριβώς ώρες την ημέρα θα είναι το καθημερινό ωράριο αυτό, θα ορίζεται τοπικά από το Φαρμακευτικό Σύλλογο ανάλογα με το τι κρίνουν τα μέλη του και οι δικοί του ότι πρέπει να γίνει. Η απελευθέρωση του ωραρίου, αυτή είναι η πρόταση που έχουμε κάνει. Και τώρα θα πάμε και στο σκεπτικό της πρότασης. Λοιπόν, γιατί έχουμε πλέον κάποια εμπειρικά δεδομένα για το ωράριο, άρα μπορούμε πλέον να μιλάμε με στοιχεία και όχι στον αέρα. Η απελευθέρωση του ωραρίου απέτυχε. Διότι πρώτον, πρόσφερε περισσότερα φαρμακεία σε ώρες μέσα στην ημέρα που ήταν ώρες μεγάλης κίνησης κοινού, που όμως ήταν κάτι περιττό να υπάρχουν περισσότερα φαρμακεία, γιατί ήδη υπήρχαν εφημερίες και μπορούσαν να αυξηθούν κιόλας κατά βούληση. Αυτό έγινε όμως με τίμημα να λιγοστέψουν τα διαθέσιμα φαρμακεία τις υπόλοιπες ώρες της ημέρας, που παρόλη τη μειωμένη κίνηση δεν πάει να υπάρχει κόσμος που χρειάζεται φαρμακεία. Ήδη, παράδειγμα, στην Αττική υπάρχει σοβαρό θέμα. Το ελεύθερο ωράριο εξώθησε, όπως ήταν φυσικό, σε αρέωση των διαθέσιμων φαρμακείων προς εφημερίες και διανυκτερεύσεις, και το ίδιο, αν δεν έχει συμβεί, θα συμβεί αναπόφευκτα και στους υπολείπους συλλόγους αργά ή γρήγορα. Β. Επίσης, πάνω σε αυτό προστίθεται ένας ακόμα κίνδυνος. Με το ελεύθερο ωράριο πριμοδοτούνται κάποια λίγα μεγάλα φαρμακεία σε βάρος όλων των υπολείπων. Αλλά η ενισχυμένη προσέλευση που μπορεί να παρατηρηθεί σε αυτά τα λίγα φαρμακεία λόγω ελευθέρου ωραρίου δεν αφορά όλους τους πολίτες, οπότε είναι από περιττή ως επιζήμια. Οι νεότεροι, υγιέστεροι και περιπατητικοί μπορούν να έχουν ευκολότερη πρόσβαση τη στιγμή όμως που αυτό το κομμάτι του πληθυσμού έτσι κι αλλιώς δεν είχε ιδιαίτερο πρόβλημα στην πρόσβαση εκ του φυσικού. Η αρέωση όμως επίσκεψη αυτών των πολιτών στα πολλά αποκεντρωμένα φαρμακεία εξαιτίας του ελεύθερου ωραρίου στερεί σε αυτά τα πολλά απαραίτητους σπόρους για να διατηρηθούν λειτουργικά και να εξυπηρετούν επαρκώς τους γυρεότερους και ασθενέστερους που κατοικούν μαζικά στις γειτονιές και ενώ έχουν περισσότερη ανάγκη από φαρμακεία δεν μπορούν εύκολα ταυτόχρονα να μετακινούνται σε μεγάλες αποστάσεις για να βρουν μεγάλο φαρμακείο. Οπότε αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται βιώσιμα μικρά φαρμακεία κοντά. Εκεί που μικρά φαρμακεία κοντά στους τόπους που κατοικούν, που να μην κινδυνεύει η βιωσιμότητά τους ή να μην που πιέζονται οικονομικά από τον ανταγωνισμό. Και αυτό το δικαίωμα τους το απειλεί σε αυτούς τους ανθρώπους και μεταξύ άλλων το ελεύθερο ωράριο. Γ. Σπέρνει τον ατομικισμό και τον διχασμό, φυσικά και την αποσταθεροποίηση, γιατί όλα αυτά εκεί οδηγούν, σε έναν κλάδο επιστημόνων υγείας, τον οποίον η συλλογική ομόνοια και η συλλογική προσήλωση διοντολογικές δεσμεύσεις, έχουμε διοντολογικές δεσμεύσεις, παιδιά, δεν είμαστε στον αέρα, έχουμε κανόνες στη λειτουργία μας, είναι τα μόνα που μπορούν να εγγυηθούν την προστασία της δημόσιας υγείας και την προαγωγή της κοινωνικής σταθερότητας. Άρα και για τα τρία παραπάνω, τα οποία είναι αρνητικές συνέπειες του ελεύθερου ωραρίου, φυσικά ο κύριος Γεωργιάδης και ο κύριος Χατζηδάκης, που ήταν οι εισηγητές του νόμου, θα έπρεπε να ντρέπονται. Γιατί αυτό που πήγαν να κάνουν ήταν ψέματα και τελικά αυτό που γίνεται είναι το ανάποδο από αυτό που λέγανε. Είναι ντροπή ένας πολιτικός να επιβάλλει τη διχόνοια ως αρετή, έστω και εμέσως ή πλαγίως. Και είναι ντροπή να χαράσετε φαρμακευτική πολιτική που να δίνει επιπλέον προνόμια σε αυτούς που δεν τα έχουν ανάγκη, νεότεροι και παρεμβατικοί πολίτες, με τίμημα να τα στερεί από αυτούς που τα έχουν ανάγκη. Και προκαλεί παράλληλα και εύλογη. Μισό λεπτό. Επίσης, ένα άλλο θέμα, στοιχείο είναι ότι προκαλεί σε εμάς τη διοίκηση του Πανελληνίου παράλληλα και μια εύλογη ανησυχία και δυσπιστία και το γεγονός ότι δεν έχει ακόμα δεχτεί και η αξιωματική αντιπολίτευση ΣΥΡΙΖΑ να δεχθεί τον Πανελλήνιο σε επίπεδο κορυφής και να πάρουμε απαντήσεις πάνω σε αυτό το θέμα και σε άλλα θέματα. Θυμίζω ότι υπεύθυνος υγείας του ΣΥΡΙΖΑ είναι ο κύριος Μπασκόζος Ιωάννης, όπως με ενημέρωσε ο κύριος Γαλανόπουλος, και βέβαια ο πρόεδρος του κόμματος είναι ο κύριος Τσίπρας. Και ακόμα δεν μας έχουν δεχτεί να συζητήσουμε και για αυτό το θέμα. Και αυτό είναι λογικό ότι προκαλεί μια δυσπιστία. Ναι, εγώ όμως βάζω τα δεδομένα.
Συνεπώς, το ελεύθερο ωράριο πλήττει ανεπανόρθωτα την 24ωρη κάλυψη του πληθυσμού και έτσι σταδιακά στρέφεται εναντίον των δικαιωμάτων των πολιτών, παιδιά. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Ελεύθερο ωράριο και επαρκής 24ωρη κάλυψη σε φαρμακεία είναι δύο έννοιες αλληλοσυγκρουόμενες και δεν γίνεται να συνυπάρξουν. Αυτό είναι το σκεπτικό του νόμου. Να θυμίσω ότι υπάρχουν 6 επίσημες αργίες και υπάρχουν και άλλες 4 εθιμικές ανεπίσημες. Και είναι αυτό το οποίο αναφέρει ο πρόεδρος, ο κ. Λουράντος. Ο στόχος μας λοιπόν είναι να αποκαταστήσουμε και να στηρίξουμε την 24ωρη ικανή επαρκή κάλυψη της επικράτειας και για να γίνει αυτό πρέπει απαραίτητα να φύγει το ελεύθερο ωράριο που την υπονομεύει. Έτσι τις γράφει το νομοθετικό διάταγμα. Είναι οι επίσημες. Υπάρχουν και άλλες 4 ανεπίσημες εθνικές. Ναι.